αγγλικά είναι σαν να μιλάω ελληνικά. Δηλαδή, excuse me, Mr. Boy there, can I have a cup of coffee, please? Είδατε, έχω και λογρέζικη προφορά. Μην σας πω ότι πιο μητρική, έχω τα γαλλικά παρά τα αγγλικά, δηλαδή. Je suis docteur, le vercu, je m'en pas, j'ai tout refait, je suis Disneyland, la Mickey Mouse, la Minnie Mouse. Είδατε, ήτανε, αυτό τώρα που σας είπα ήταν από μια βόλτα που έκανε στην Disneyland, όταν μίλαγα με τους ντόπιους. Με ποιους μίλαγα? Με τη Mickey Mouse και το Minnie Mouse, δεν το ακούσατε? Τι? Αραβικά μιλάω, άψολα. Σλαμαλαμαλα πούτα λαμούλα μούλα χουμαλίνα μίλε μούλε μισδίρ μριστελαμαλαμα λαχιονάτουλα στακτοπούτ λαπούζελ. Άγια μας λαμούλα μούλε μολακομίμα. Τι, θα με καλέσετε, Τέλεια. Θα περιμένω τηλέφωνο. Α, μιλάω και κινέζικα.